Ορίστε ρε, λέγε. Εγώ τι να πω. Αυτό να πει πότε με κέρδισε. Ο γιος σου. Ναι. Πότε σε κέρδισε. Τώρα δεν θυμάμαι. Είναι ο γιατρός εδώ, ο κύριος Μπάρλας. Ναι. Είναι το εργαλείο του, δεν έχει προβλέψει. Αυτός έχει έβιδο. Ναι, ένα δίχρονο έβιδο. Και εγώ καλή ώρα ήμουν ακριβώς εδώ, στο ίδιο σημείο. Έβαζα ένα, όχι τέτοιο. Mercury 150. Πρόσεξε τι λες. Πρόσεξε τι λες. Έβαζα ένα μερκουράκι προεξής. Αλήθεια λέγε. Σε ένα αστροκίτρινο σκαφάκι και μου έλεγε ο Μπάρλας. Και τώρα τελειώνω με τον πατέρα σου και πάμε και θα δεις τι θα σου κάνω. Και του λέγα πού πας τώρα με αυτό το πράγμα, πλάκα μου κάνεις. Όπα, πες την αλήθεια. Εσύ ήθελε να πάρεις το e-tech και εγώ να πάρω το Mercury. Δεν είπα όλη την ιστορία. Να την πεις αλήθεια θα λέει. Ναι, και του λέω πατέρα να τα ρίξουμε και τα δύο. Μου λέει ναι. Εγώ ήξερα τι κάνει ο Mercury. Ναι. Οπότε τι κάνω, πάω, ρίχνω με τον Μπάρλα μέσα το Everett. Εγώ δεν είπα ότι δεν έκλεψα. Εγώ λέω τα αλήθεια. Ρίχνω με το Everett μέσα, κάνω μια χράκ. Ο πατέρας δεν τι σου λέγε. Ο πατέρας μας ρίχνει, φεύγει, έρχεται να πάρει το άλλο το σκάφος. Και μου έλεγε ο πατέρας με το Mercury θα ρίξει το A-Tech. Εγώ σκεπτόμενο σκουτοπόδι να λέω δίχρονο, σιγά τώρα δεν πάει τετράχρονη, για κλάση. Πάω λοιπόν, μπαίνω μέσα με τον Μπάρλα, τραβάω λαγκαζίδι με το πλάνα, το σκάφος το ξέρω πιο καλά από μένα. Του κάνω λαγκαζίδι, βλέπω που αρχίζει, τρελαίνεται, κάτι δείχνει. Του λέω Μπάρλα κάτι κάνει η μηχανή. Μου λέει τι κάνει, του λέω δεν ξέρω, δεν τα έχω καλά. Ρίχνε ο πατέρας το σκάφος μέσα. Μπαίνει μέσα στο σκάφος. Μένει βοηθός έξω. Πατέρα. Μάμα, αφού με νευριάζει ρε. Έχω μείνει, του λέω. Μου λέει τι έχει, έλα, του λέω, κοντά έχω μείνει, του λέω. Τώρα τι άσε, του λέω, σου λέω. Μου λέει τι, κάτι ακούω, του λέω. Μου λέει τι ακούς, για πάμε, όχι, του λέω. Έλα εσύ από εδώ, να το πάω από εκεί, να πάμε, του λέω, να δεις, του λέω. Μην γίνει για λοιπά, του λέω και του γιατρού. Ο γιατρός έχει νομιάσει το μνάκι. Του λέει κάτι ακούει αυτός. Πηδάω εγώ από εκεί, έρχεται. Με το πηδάω, βάζω μία πρόσω, πούλο μακριά για να μην ξαναπηδήξει. Ναι. Οπότε με το πάμε, του λέω έλα. Μου λέει τίποτα δεν κάνει μνάκι. Δεν του λέω δεν κάνει τίποτα, δεν πειράζει, πάμε τώρα. Όχι, μου λέει να αλλάξουμε. Όχι, του λέω πάμε. Του λέει ο να πάμε. Του λέει ήρθε το Ηλίας τώρα εδώ, δεν υπάρχει. Τώρα τον έχω ρίξει σίγουρα. Ναι. Πάμε λοιπόν, στικόμαστε σταματημένοι. Όπως είμαστε σταματημένοι, ο πατέρας μου κλασικές εκκινήσεις. Είδατε, έχει από τα χρόνια με τους αγώνες αυτές τις εκκινήσεις. Μου λέει θα μετρήσω μέχρι το 3, θα μετρήσω Μπάρλας μου λέει μέχρι το 3 και θα φύγουμε. Εντάξει. Αυτοί είχαν συνοηθεί προφανώς, του έκανε έτσι, ξεκινάνε. Τα κόλπα, τα γνωστά τα κόλπα. Με τα γνωστά, ναι. Και μου κάνει ο Μπάρλας. 1, 2, περίμενα, του κάνει έτσι, βάζει πρώτο, 3, μου λέει 3. Ξεκινάνε, φεύγουνε ούτε 1 μέτρο και πάω και τους περνάω σαν σταματημένους όμως. Του λέω τι έγινε Μπάρλα, δεν με το τσαγάκι μας. Μου λέει να πάμε άλλη μία, μου λέει ο πατέρας μου θα πάμε στις 3.000. Εντάξει. Δεν λέει ψέματα τώρα. Όχι, δεν λέει. Άρα εντάξει. Εκεί δεν υπήρχε 1 και 2. Το μέτρημα χάθηκε στον δρόμο. Ήταν στις 3.000, στημένοι, εγώ είμαι δίπλα τους. Μου κάνει ο Μπάρλας, έχει τερματίσει παντού, έχει πάρει 3. 3 μου λέει πάμε, πάω και τον περνάω σαν σταματημένο. Όταν λέμε σαν σταματημένο. Αλλά όμως η κόντρα μας ξεκίνησε γιατί τώρα πλέον ο Γιωργάκης θα πάρει το σκαφάκι με τη Mercury. Ναι. Να το βλέπει. Το βλέπω, ναι. Και εγώ και εσύ θα πάρουμε το Daihatsu. Ναι, όχι από τώρα που δεν έχει στρωθεί η μηχανή. Ωραία, στρωθεί λίγο. Όχι λίγο, στρωθεί καλά είναι. Και μετά κάνεις θες. Λοιπόν, έλα εδώ. Μια φορά με κέρδισες τη ζωή σου με πουστιές και θέλεις και μιλάς. Μόνο Mercury. Όχι, τι στοίχημα τι είπες θα κάνει να βάλετε. Θα πάμε να πάρουμε 2 προπελίτσες. Ναι. 2 προπελίτσες. Ναι. Ωραίες. Ναι. Δεν λες μάρκα. Τώρα δεν ξέρω, θα δούμε. Μη λες μάρκα. Θα πάμε να πάρουμε 2 προπελίτσες. Ίδιες. Εγώ θα είμαι στο Daihatsu, εσύ θα είσαι στο Mercury. Εντάξει. Όταν βγούμε, όποιος χάσει, θα πάει στην αντιπροσωπεία που τους έχουμε πάρει και θα τις πληρώσει. Όχ. Ηλία, πόσο ετών είσαι. Είναι βαρύ αυτό. Με ΦΠΑ ή χωρίς. Ο Πολάτος το λέω. Με ΦΠΑ. Για λέγε. Τι. Χωρίς ΦΠΑ. Χωρίς ΦΠΑ, τώρα πήγαμε στα 66. Καλά είσαι, εντάξει, νέος ακόμα. Νέο παιδί. Το σκάφος τι θα έχει, πόσα... Πήγα τη μέση ρε Νίκο, Δημήτρη. Πήγα τη μέση λίγο ρε. Γιατί με νευρίασε αυτός. Πόσα άτομα θα είναι πάνω, τι Εγώ και ο Ιωσήφ στο Daihatsu. Και εσύ με τον Δημήτρη. Εσύ με τον Δημήτρη στο Μερκουράκι. Κλείσαμε. Θα φάμε και τίποτα. Θα φάμε και ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε έξω. Ωραία. Κλείσαμε. Άμαν.
Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Στοίχημα. Δεν έχει ξαναγίνει. Στοίχημα πατέρας-γιος, η ίδια εταιρεία που φτιάχνουν τα ίδια σκάφη. Εδώ τσακωνόμαστε εδώ και 10 χρόνια γι' αυτό. Τι 10, 20 χρόνια. Αποσταματημένοι που Αυτός, όταν το 89 είχα το σκάφος το μεγάλο, ήθελε που ήταν 4 χρονών το Λέιζερ τότε. 4 χρονών ήθελα να με πάει από τότε κόντρα. Δηλαδή, κάτσε περίμενα γιατί έχω ξεχαστεί από το 90. Δηλαδή πριν 50 χρόνια. Αποσταματημένοι θα είναι η κόντρα. 2 κόντρες θα κάνουμε. 2. Μία θα είμαστε αποσταματημένοι. Ναι. Τελειώσαμε. Ναι. Και μία θα ξεκινήσουμε από τις 3.000. 3.000, θα πάμε τέρμα. Όχι μέχρι την Αμερική. Θα πηγαίνουμε παράλληλα 3. Στη γνωστή πίστα θα πάμε. Τα πλοία. Από τα πλοία στο στρατόπεδο. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Να ζήσω να το δω και μετά ας πεθάνω. Όχι, έχουμε ταξίδι. Έχουμε το ταξίδι, Έλα να σου πω κάτι. Δεν μπαίνεις με τίποτα, ρε, τρομοκομεία. Έκλεισε. Σοβαρολογική Δεν θα τώρα. κάνεις κάτι άλλο. Εγώ είπα, ίδιες κοπέλες. Και εσύ θα πάρεις το Μερκουράκι. Θα πάμε λίγο παρακάτω. Πού? Θα σου χαρίσω και μισή βάρκα. Άμαν. Ναι, τι τη διώξατε. Άμαν. Θα πας στη Σομαλία. Ρε με δουλεύει. Δεν μου λέει, Άμα για δεν περίμενε, είναι για μια βάρκα η διαφορά, περίμενε, μετράει. περίμενε. Δεν σου κάνει εντύπωση γιατί ο πατέρας είναι τόσο σίγουρος. Δεν ξέρω εγώ γιατί δεν είμαι σίγουρος. Εγώ είπα, αν δεν είναι μία βάρκα, μία. Δεν μετράει το στοίχημα, είναι Σομαλία για μένα. Δεν έχει κανένα. Μπας και ξεγελάστηκες και νομίζω ότι θα πάμε να τραβήξουμε τον Τιτανικό. Όχι, κανένα τέτοιο. Είπαμε, Έλα να σου πω κάτι. Ναι. Θέλεις να τα βάλεις με ίδια κυβικά με 16 βαλβίδες. Ναι. Έχεις 8. Δεν πειράζει. Σου λείπουν άλλες 8. Καλά, καλά. Μήπως θέλεις. Είμαι προεξέση. Οκ. Άλλη χοντρή αγρότησα και άλλο το μανεκέν. Ναι, αλλά το μανεκέν φοράει ψιλοτάκονο και πάει το σπάσει. Κοίταξε, βέβαια. Άμα το Αυτά που λες θα έχεις να τα λες. Είσαι απίθανη, είσαι απίθανη. Μιλάμε, είσαι απίθανη. Άκου λοιπόν. Ναι. Έχω βαρεθεί εδώ και 40 χρόνια από το 85 να μου λένε, να λένε. Λες την αρένα. Έχω λοιπόν, όχι δεν λέω εγώ, ο Μουτάφης που δεν ξέρω αν ζει, ο Μουτάφης έλεγε θέλετε να κερδίσετε τον Καρά στην αρένα. Τώρα όμως έχουμε ένα πρόβλημα. Ναι. Εγώ είμαι ο Καράς. Ναι. Και εσύ είσαι Εγώ Καράς. είμαι ο Γεροκαράς. Ναι. Και εσύ τι θα είσαι. Ο νέος Καράς. Είναι ο Καράς, εγώ. Θα δούμε. Δημήτρης, έτοιμος εσύ. Αυτό Λοιπόν. τι θα είναι. Την δεχτήκα. Δηλαδή έλα να σου πω κάτι. Αυτό ήταν το καμάκι, το μικρό καμάκι ήταν αυτό. Όχι, αυτός είναι ο κύριος Ντοβίνος. Το βίνος. Θα έχεις και εσύ τέτοιο, Λοιπόν. κάμερα. Θα έχουμε και εμείς κάμερα. Άκου λοιπόν. Άκου λοιπόν. Ναι, 37 ναι. και 18 Ναι. πόσο μας κάνουν. Δεν σου φτάνουν. Τι. Δεν σου φτάνουν. Πόσο μας κάνετε. 72 και 66 πόσο κάνει. Λοιπόν, κατάλαβες. Λίγο σεβασμό στα γερατιά. Λίγο σεβασμό στα γερατιά. Κανονικά πρέπει να πάω εγώ. Ένας εσείς και εμείς Όχι, δύο πάντως. όχι, Ναι. για φαντάσου να κερδίσουμε τι θα πάθεις όμως θα κάνει μετά. Θα πάω να δεχτώ και θα χάσω. Έτσι τόσο απλά. Ναι. Δεν μπορεί, θα πάει τη φυλάς, θα τη φυλάς. Ωραία, θα βάλεις δώσω ένα φιλί. Φιλί θα δώσω έτσι κι αλλιώς θα γυρίσετε. Έτσι ναι, εντάξει. Φιλί θα δώσω. Λοιπόν, Πριν φύγετε να να είσαι γυρίσετε. καλά, πάντως σας το ωραίο, με κάτι Εσύ γέλασα. να είσαι καλά. Ελπίζω να ισχύει το στίχο. Ναι, δεν αλλάζει τώρα. Το ζήτημα που πήγα τα χέρια. Τέλος, μπράβο. Τελείωσε.